χωράει η γειτονιά. Πρέπει να ανοίξουμε πανιά. Τι ήταν γι' αυτό το ξαφνικό, ποιος να το περιμένει? Ήτανε παντρεμένη η ωραία Ελένη. Θα το πληρώσουν ακριβά, τελειώσανε τα χώρατα. Συγγνώμη θα παρακαλά, θα δουνε τι σημαίνει η αναθεματισμένη η ωραία Ελένη. Κι αν ακούστηκε παντού πως πήγε με δικό της νου, θα λέμε εμείς σαν συγγενείς, σαν εραστές στιγμένοι, δεν ήθελε η καημένη η ωραία Ελένη. Σαν εραστές στιγμένοι, δεν ήθελε η καημένη η ωραία Ελένη. Σαν εραστές στιγμένοι, δεν ήθελε η καημένη η ωραία Ο Μενέλαος, μετά από 10 χρόνια πολέμου και 7 χρόνια περιπλάνησης στη θάλασσα, φτάνει ως ναυαγός στην Αίγυπτο και μπροστά στο παλάτι του Πρωτέα. Ο Μενέλαος χτυπά την πόρτα του παλατιού και ζητά από τη γερόντισσα να του επιτρέψει να μπει μέσα ή να αναφέρει στον αφέντη της την παρουσία του. Εκείνη, με απότομο και αυστηρό τρόπο, προσπαθεί να τον απομακρύνει. Ποιος είναι εκεί όξω? Φύγε, γιατί στέκεις στη θύρα? Θα ενοχλήσεις τους αφέντες. Θα σε σκοτώσουν Έλληνας αν είσαι. Κανένα δεν αφήνουν εδώ να έρθει. Σωστά μιλάς, Δρούλα, να σ' ακούω. Όμως κι εσύ, μαλάκωσε λιγάκι. Φεύγα. Δουλειά μου ξένε να εμποδίζω τους Έλληνες στο σπίτι όταν ζυγώσουν. Μη σπρώχνεις δε. Το χέρι μου μη σφίγγεις. Εσύ θα φταίς, το λέω δεν μ' ακούσεις. Πηγαίνε μέσα. Πες τα αφεντικά σου. Κακό για σένα αν μάθουνε πως ήρθες. Θεοί, να ματιμάζουν έτσι εμένα. Δακρύζεις? Τι σου φέρνει τόση λύπη? Την πρώτη μου, παλιά ευτυχία θυμάμαι. Δεν πας λοιπόν στους φίλους σου να κλάψεις? Ποια είναι χώρα αυτή? Ποιο το παλάτι? Η Αίγυπτος και του Πρωτέα το σπίτι. Ο βασιλιάς που μου είπες είναι μέσα. Να ο τάφος του. Ο γιος του βασιλεύει. Βρίσκεται στο παλάτι ή έχει φύγει? Λείπει και των Ελλήνων εχθρός μέγας. Τι του έκαναν κι εγώ θα την πληρώσω? Είναι η Ελένη εδώ, του Δία η κόρη. Τι λες? Πως είπες? Ποια? Πες το μου πάλι. Η κόρη του την Δάριο από τη Σπάρτη. Και εδώ, από πού σας ήρθε? Από τη Λακεδαιμόνα έχει φτάσει. Πότε? Την έκλαψαν από τη σπηλιά μου? Προτού να πάνε οι αρχαίοι στην Τρία. Η ηρωίδα βλέπει ξαφνικά τον Μενέλαο να κρύβεται και τρομάζει. Τρέχει στον τάφο του Πρωτέα για να προστατευτεί, γιατί φοβάται μήπως της έχει στήσει παγίδα ο Θεοκλήμενος. Ο Μενέλαος μπαίνει μπροστά της και την κρατάει, κοιτώντας τη σαστισμένος. Προσπαθεί να την πείσει ότι δεν διατρέχει κανένα κίνδυνο από αυτόν. Η Ελένη όμως τον θεωρεί απειλητικό εξαιτίας της εμφάνισής του. Η ηρωίδα ξεφεύγει και κάθεται στον τάφο. Ο Μενέλαος παρατηρεί τη μεγάλη ομοιότητά της με τη γυναίκα του, ενώ και η Ελένη αρχίζει να αντιλαμβάνεται σταδιακά ότι έχει μπροστά της τον άντρα της. Καινούριες, πιο μεγάλες και από τις πρώτες μου συμφορές ακούω.
Ήρθα από την Τρία και φέρω την Ελένη, που μέσα στη σπηλιά μου καλά την κρύβω. Και τώρα, μέσα εδώ, στο σπίτι τούτο, κάποια άλλη κατοικεί με το όνομά της. Υπάρχει σπάρτια λούξων πλάι στα χλωρά καλάμια του Ευρώτα. Την Δάρεο, μονάχα ένα φωνάζω. Δεν πρέπει για τούτα να απορώ και ούτε από φόβο στα λόγια της γριάς θα φύγω. Τόσο σκληρή καρδιά κανείς δεν έχει, που όταν ακούσει πως με λένε να μην μου δώσει λίγο ψωμί. Άκουσα τη μάντισσα που μέσα στο παλάτι ξάστερα το είπε. Ο Μενέλαος δεν επήγε στον τρισκότεινο τον Άδη. Δεν το σκέπασε ο τάφος, μα στο πέλαο παραδέρνει. Και δεν έφτασε ακόμη στα λιμάνια της πατρίδας. Ο Βαριόμηρος πλανιέται χωρίς φίλους. Από τότε που άφησε την Τρία και γυρνάει με το καράβι, δόθε κι ήρθε στα κρογιάλια ξένα. Πάλι ξανάρχομαι στον κάθε τούτο, αφού από τη Θεονόη που τα πάντα γνωρίζει, πήρε ευχάριστη τη δίκη. Άντρας γίνεται ζωντανός, βλέπει τον ήλιο. Εσύ, που φοβισμένη ορμάς, απάνω σου τάφω τα σκαλιά και στο βωμό του. Στάσου, σειρά τη θωριά σου. Στάσου, και όπου πώς έχω απομείνει. Αστέβια γυναίκες μου ποδίζουν, θα πω στο μήμα αυτό και πια με μοιάζουμε στον βασιλιά γυρεύει να με δώσει. Για να τον παντρευτώ, κι ας μην το ξέρω. Δεν βοηθά κακούς, πού και είμαι κλέφτη. Πω τη φορεσιά σου αυτό δείχνει. Στάσου, μην τρέχεις πια και μην τρομάζεις. Στέκομαι γιατί αγγίζω αυτό το μέρος. Ποια είσαι, ποια γυναίκα βλέπω πρώτη. Τότε κι εγώ το είδα. Ποιος είσαι? Τόσο πολύ να μοιάζει, άλλη δεν είναι. Θεή, έχω να βρεις τους δικούς σου. Είσαι Ελληνίδα, είσαι από από εδώ γύρω. Ελληνίδα, εσύ ποιος είσαι? Πες μου. Όμοια, απαράλλαχτη με την Ελένη. Και εσύ με τον Μενέλα. Έχω χάσει. Σωστά το αντίστοιχο, με έχεις γνωρίσει. Μετά από χρόνια, τη γυναίκα σου είσαι. Γυναίκα μου, σταμάτα, μη μ' αγγίζεις. Που σου είπες ότι είναι Δάρεος, ο γονιός μου. Φαντάσματα αγαθά, φίλε μου, κάτι. Συντρόφισσα, δεν είναι της εκάτω. Κι εγώ δεν έχω πάρει δυο γυναίκες. Μ' αφήνεις για να φύγεις με ένα ίσιο. Ναι, τούτο βέβαια δεν το αρνιέμαι. Αχ, μόλις βρήκα τον άντρα μου το χάνω. Στις τρεις τους μόχθους, όχι σε πιστεύω. Αχ, πιότερα από μένα δυστυχισμένη στον κόσμο δεν βρίσκω. Μ' αφήνουν οι δικοί μου και ούτε στους Έλληνες και στην Ελλάδα μπορώ να πάω. Στη σκηνή εισέρχεται ένας αγγελεαφόρος, γέροντας, σύντροφος του Μενέλαου και ανακοινώνει ότι η Ελένη χάθηκε από τη σπηλιά, πετώντας στον ουρανό. Σε γύρευα, Μενέλα, και σε βρίσκω. Παντού στο ξενοτόπο τριγυρνώντας, με έστειλαν οι συντρόφοι μου να σε ψάξουν. Τι τρέχει, οι τόποι μήπως σας ρίχτηκαν. Χάθηκε η γυναίκα σου, πετώντας μέσα στον εθέρα. Ανέβηκε στα ουράνια και άφησε τη θηλιά Διανή που μέσα την είχαν. Είπε τούτα. Τώρα δείτε, δυστυχισμένοι και Έλληνες, για μένα πεθάνατε στους κάμαντους της όχθες. Ξεγελασμένοι από τη θύρα στα αέρια, νομίζοντας πως η Ελένη και ο Πάρης, όμως καθόλου δεν την είχε. Αυτά με εκείνας μύγους. Συμφωνούν τα λόγια. Ω λαμπρή μέρα που μέσα στην αγκαλιά μου σε έχει φέρει. Πάρα πολύ με άλλο καλή μου. Την κόρη έχω του διάρκεια της Ρίδας, που κάποτε η Διόσκουρη, τα αδέρφια της, καβάλα στα άσπρα λόγατα με τους πιστούς τη μακάρισαν. Και ένας μέσα από το σπιτικό μου την άσπαξε για να την οδηγήσει σε τύχες πιο χαρούμενες. Την ίδια κάνω ευχή, πάντα χαρούμενος, όταν σμίγουνε δυο, διπλή χαρά τους. Φίλες μου, δεν αναστενάζω, δεν θλίβομαι για τα παλιά. Τον άντρα μου έχω που τον κατερούσα χρόνια και χρόνια να φύγει από την Τρία. Μόλις η Θεονόη εισέρχεται στη σκηνή, η Ελένη πέφτει κέρδισα στα πόδια της μάντισσας και την παρακαλάει να μην προδώσει τους δύο ήρωες. Με τη σειρά του Μενέλαος προσπαθεί να την πείσει χρησιμοποιώντας τα δικά του επιχειρήματα ώστε να παραμείνει ευσεβής απέναντι στον Πρωτέα. Τέλος, η Θεονόη αποφασίζει να βοηθήσει τους δύο ήρωες και τους συμβουλεύει να κάνουν σχέδιο απόδρασης.